Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτούς εδώ τους υπέροχους, παραδοσιακούς, αφράτους, βουτυρέγγιους κουραμπιέδες αμυγδάλου. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε με 200 γραμμάρια αμύγδαλο ασπρισμένο, το οποίο τοποθετούμε σε μία λαμαρίνα πάνω σε χαρτί ψησίματος και θα τοποθετήσουμε τη λαμαρίνα στο φούρνο κατά προτίμηση στον αέρα στους 150-160 βαθμούς Κελσίου, μπορείτε και στους 180 βέβαια, με μεγάλη προσοχή όμως, για 6 με 8 λεπτά μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα τα αμύγδαλα. Θα βγάλουμε από το ψυγείο 500 γραμμάρια βούτυρο και θα το αφήσουμε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Μπορείτε να το βάλετε και για πολύ λίγα δευτερόλεπτα στα μικροκύματα να μαλακώσει. Και στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε τα υπόλοιπα υλικά μας, τα οποία είναι 2 καψάκια βανιλίνης, 180 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 800 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 50 γραμμάρια ανθό νερό. Αυτά είναι όλα τα υλικά μας για το εσωτερικό. Επιπρόσθετα θα χρειαστούμε για την επικάλυψη 300 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, μία βανιλίνη, μία κουταλιά της σούπας corn flour και λίγο ανθό νερό για να ψεκάσουμε τις κουραμπιέδες μόλις βγουν από το φούρνο. Αυτά και μόνον είναι τα υλικά για τους παραδοσιακούς κουραμπιέδες. Στους παραδοσιακούς κουραμπιέδες δεν βάζουμε αυγά και σε καμία περίπτωση δεν προσθέτουμε baking powder. Φτιάχνουμε κουραμπιέδες που πρέπει να τρίβονται στο στόμα, όχι μπισκότα. Εδώ λοιπόν έχουμε τα αμύγδαλα, έχουν πάρει χρώμα. Θα τα χονδροσπάσουμε με τη βοήθεια ενός οικιακού blender ή με ένα γουδί και θα τα αφήσουμε να έρθουν σε θερμοκρασία δωματίου. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με το βούτυρο, μαλακωμένο βούτυρο 500 γραμμάρια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αγελαδινό βούτυρο ή αιγοπρόβιο ή τύπου κερκύρας ή όποιον άλλον τύπο βουτύρου εσείς επιθυμείτε, αρκεί να γνωρίζετε ότι ανάλογα με το είδος του βουτύρου που θα χρησιμοποιήσετε και το πόσο καθαρό είναι, δηλαδή ποια είναι η πραγματική περιεκτικότητα σε λιπαρή ουσία, γιατί οι περισσότεροι τύποι βουτύρου που κυκλοφορούν στο εμπόριο έχουν μέσα προσμίξεις, έχουν νερό δηλαδή. Οπότε ανάλογα με τον τύπο που θα επιλέξετε θα εξαρτηθεί και η ποσότητα του αλευριού που θα χρειαστείτε. Σας είπα ότι το αλεύρι είναι 800 γραμμάρια, αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μπορεί όμως ανάλογα με τον τύπο του βουτύρου να χρειαστείτε λιγότερο, 650-700 ή και περισσότερο, μέχρι και 1 κιλό. Ξεκινάμε λοιπόν με το βούτυρο, την ζάχαρη άχνη 180 γραμμάρια και τα 2 καψάκια βανιλίνης, και με μια κουζινομηχανή ή ένα μιξεράκι χειρός θα χτυπήσουμε το βούτυρο να αφρατέψει και να ενσωματωθεί η ζάχαρη άχνη. Η διαδικασία αυτή με μιξεράκι χειρός θα πάρει περίπου 10 λεπτά. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια ανθό νερό και θα συνεχίσουμε το χτύπημα για άλλο ένα περίπου λεπτό. Και είμαστε έτοιμοι.
Στο σημείο αυτό θα αρχίσουμε να προσθέτουμε το αλεύρι, 800 γραμμάρια περίπου αλεύρι για όλες τις χρήσεις, όπου θα προσθέσουμε στην αρχή το μισό και φυσικά αφού το κοσκινήσουμε και θα ανακατέψουμε μέχρι να ενσωματωθεί με απαλές κινήσεις. Αυτό το πρώτο στάδιο μπορείτε να το κάνετε και με μία μαρίζ. Το βούτυρο είναι πάρα πολύ αφράτο και δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αν το είδατε, ότι είναι κάθασπρο. Να πω επίσης ότι στην περίπτωση που δεν έχετε ούτε μιξεράκι χειρός, μπορείτε να κάνετε όλη τη διαδικασία με το χέρι. Μπορείτε να χτυπήσετε δηλαδή το βούτυρο με το χέρι ή με έναν αυγοδάρτη, όπου βέβαια καλό είναι στην περίπτωση αυτή να βάλετε το βούτυρο κοντά σε πηγή θερμότητας ή για λίγα δευτερόλεπτα στα μικροκύματα για να μαλακώσει πάρα πολύ και έτσι θα γίνει πολύ πιο εύκολα η δουλειά σας. Το αλεύρι έχει σχεδόν απορροφηθεί, οπότε θα προσθέσουμε τα καβουρδισμένα και χονδροσπασμένα αμύγδαλα, 200 γραμμάρια, και θα ανακατέψουμε να ενσωματωθούν και τα αμύγδαλα. Ο κουραμπιές θέλει καλό βούτυρο και καλό αλεύρι, με δεδομένο ότι είναι ένα γλυκό φτωχό σε υλικά, οπότε εδώ μην κάνετε εκτόσεις στην ποιότητα των υλικών που θα χρησιμοποιήσετε. Και σταδιακά θα ενσωματώσουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πατώντας hype και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και μια απλή φατσούλα, ένα emoji, δίνει στον αλγόριθμο του YouTube το μήνυμα ότι το βίντεο έχει αλληλεπίδραση και επομένως αξίζει να προωθηθεί. Θα προσθέσω και το τελευταίο αλεύρι. Στην περσινή συνταγή είχα χρησιμοποιήσει εγωπρόβιο βούτυρο και δεν είχε πάρει 800 γραμμάρια αλεύρι, είχε πάρει λιγότερο. Φέτο που χρησιμοποίησα αγελαδινό και συγκεκριμένα χρησιμοποίησα ένα πακετάκι τύπου κερκύρας και ένα πακετάκι κλασικό αγελαδινό βούτυρο, βλέπω ότι θα το πάρει όλο και ίσως χρειαστεί και λίγο παραπάνω. Από ό,τι βλέπω μάλλον είμαστε καλά, δηλαδή χρειαστήκαμε ακριβώς 800 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα συνεχίσουμε λίγο το ζύμωμα μέχρι να απορροφηθεί όλο το αλεύρι και τότε θα δούμε την πραγματική εικόνα για να καταλάβουμε αν πρέπει να προσθέσουμε περισσότερο. Νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ καλά. Για να δω. Ναι, πλάθεται, βλέπετε, δεν κολλάει στα χέρια. Είμαστε καλά. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε κομμάτια ζύμης περίπου στα 40 γραμμάρια. Αυτό εξαρτάται βέβαια από εσάς, αν θέλετε να φτιάξετε μεγάλους κουραμπιέδες κλασικούς ή μπουκίτσες. Τους κάνουμε μπαλάκια, πιέζουμε εδώ λίγο με το δάχτυλο, βλέπετε, και ο πρώτος μας κουραμπιές είναι έτοιμος. Καλό είναι να είναι ομοιόμορφοι ώστε να ψηθούν και ομοιόμορφα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα πλάσουμε τους κουραμπιέδες και θα τους τοποθετήσουμε μέσα σε λαμαρίνα ή ταψί που έχουμε στρώσει χαρτί ψησίματος.
Θα συνεχίσουμε λοιπόν κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να πλάσουμε όλη μας τη ζύμη. Οι κουραμπιέδες μας είναι έτοιμοι, τους έχουμε πλάσει όπως βλέπετε. Έχουν βγει περίπου 50 κομμάτια. Μπορείτε να τους κάνετε με καλύτερους ή μικρότερους ή μπορείτε να τους δώσετε και το κλασικό σχήμα μισοφέγγαρου. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα, στη μεσαία σχάρα, στους 160 βαθμούς Κελσίου για 15 έως 25 λεπτά ανάλογα με τον φούρνο σας. Προσοχή! Το πιο σημαντικό είναι ότι οι κουραμπιέδες δεν πρέπει να πάρουν χρώμα. Πρέπει να παραμείνουν λευκοί. Θα τα πούμε λοιπόν όταν οι κουραμπιέδες είναι έτοιμοι ψημένοι. Οι κουραμπιέδες μας μόλις βγήκανε από το φούρνο. Θα τους ψεκάσουμε αμέσως με ανθονερό και θα τους αφήσουμε να έρθουν σε θερμοκρασία δωματίου. Και εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε την άχνη για να αχνίσουμε τις κουραμπιέδες, για την οποία θα χρειαστούμε μία κουταλιά της σούπας corn flour, μία βανιλίνη και 300 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, τα οποία θα κοσκινήσουμε μέσα σε ένα βαθύ σκεύος. Και με ένα κουτάλι θα ανακατέψουμε. Το corn flour είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί απορροφά την υγρασία από το βούτυρο. Να σας πω επίσης ότι οι κουραμπιέδες πρέπει να κρυώσουν πάρα πολύ καλά πριν τους αχνίσετε, γιατί αν τους αχνίσουμε ζεστούς θα κυτρινήσει η ζάχαρη άχνη και το αποτέλεσμα αισθητικά δεν θα είναι καλό. Εδώ είμαστε λοιπόν, έτοιμη και η ζάχαρη άχνη. Θα απασπαλίσουμε λίγη ζάχαρη άχνη σε μια πιατέλα, σε ένα κουτί μπισκότων, σε ένα πιάτο, όπου σκοπεύετε να τοποθετήσετε τους κουραμπιέδες σας. Και θα πάρουμε τους κουραμπιέδες μας, οι οποίοι όπως βλέπετε είναι λευκοί, δεν έχουν πάρει χρώμα. Θα τους τοποθετήσουμε μέσα στην άχνη και θα τους αχνίσουμε. Και θα τους τοποθετήσουμε μέσα στην πιατέλα που έχουμε επικαλύψει με την ζάχαρη άχνη. Συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να αχνίσουμε όλους τους κουραμπιέδες μας. Μόλις ολοκληρώσουμε με την πρώτη στρώση θα πασπαλίσουμε, θα κοσκινήσουμε λίγη από την ζάχαρη άχνη που ετοιμάσαμε, από το μείγμα δηλαδή με το corn flour και την βανιλίνη, και θα συνεχίσουμε τοποθετώντας την δεύτερη στρώση των αχνισμένων κουραμπιέδων μας ακριβώς πάνω από την πρώτη, και στη συνέχεια θα αχνίσουμε και θα συνεχίσουμε με τρίτη στρώση. Λίγη ζάχαρη άχνη για το τελείωμα. Και οι παραδοσιακοί κουραμπιέδες για τα Χριστούγεννα 2025-2026 είναι έτοιμοι. Παραδοσιακοί βουτυρένοι κουραμπιέδες αμυγδάλου. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά και να έχετε υπέροχα Χριστούγεννα και μια νέα χρονιά γεμάτη αγάπη, υγεία, ευτυχία και ευημερία. Να είστε όλοι καλά.